Πάλι, το ρολόι δείχνει 3 τα ξημερώματα. Ονειρεύεστε, χαλαροί, όταν ξαφνικά, αυτή η επίγουσα ανάγκη να πάτε στην τουαλέτα σας πετάει από το κρεβάτι, πάλι. Το να ξυπνάτε επανειλημμένα κατά τη διάρκεια της νύχτας για να πάτε στην τουαλέτα διακόπτει τον ύπνο σας, προκαλώντας κούραση την ημέρα, ευερεθιστότητα και επηρεάζοντας την ποιότητα ζωής σας. Εάν δεν αντιμετωπιστεί, αυτό μπορεί να οδηγήσει σε χρόνια κόπωση και χαμηλή ενέργεια κατά τη διάρκεια της ημέρας, διαταράσσοντας τις καθημερινές σας δραστηριότητες. Υπάρχει αυξημένος κίνδυνος πτώσεων στο σκοτάδι όταν σηκώνεστε επανειλημμένα τη νύχτα και αρνητικός αντίκτυπος στη μνήμη και τη συγκέντρωση λόγω έλλειψης ύπνου. Η ποιότητα ζωής και η συναισθηματική σας ευεξία επιδεινώνονται, με ευερεθιστότητα και άγχος, καθιστώντας δύσκολο να διατηρήσετε μια ενεργή κοινωνική ζωή λόγω της κούρασης. Δεν είστε μόνοι. Η νυκτουρία ή η ανάγκη για συχνή ούρηση τη νύχτα επηρεάζει έως και το 70% των ανθρώπων άνω των 60 ετών και μπορεί να καταστρέψει την ποιότητα του ύπνου σας. Αλλά τι θα λέγατε αν σας έλεγα ότι μικρές προσαρμογές στη διατροφή σας μπορούν να κάνουν μια τεράστια διαφορά? Σήμερα, θα σας αποκαλύψω 3 φυσικές τροφές που μπορούν να σας βοηθήσουν να κοιμηθείτε όλη τη νύχτα. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί η τρίτη είναι η λιγότερο γνωστή και ίσως η πιο σημαντική για τον ύπνο σας. Είμαι η Δόκτωρ Ανά Λουσία, μια γεροντολόγος ιατρός, και έχω δει από πρώτο χέρι πως η νυκτουρία μπορεί να επηρεάσει τη ζωή των ασθενών μου. Δεν πρόκειται για κάποιο θαύμα, αλλά για μια προσέγγιση βασισμένη σε απλά, φυσικά στοιχεία που μπορούν να βελτιώσουν σημαντικά την ποιότητα του ύπνου σας. Θα σας εξηγήσω τις πραγματικές αιτίες πίσω από αυτό το πρόβλημα και θα σας παρουσιάσω μια λύση σε 3 απλά βήματα, με έμφαση στο τρίτο, το οποίο πολλοί αγνοούν. Η νυκτουρία. Με ό,τι έχετε στο σπίτι. Δοκιμάστε να ενσωματώσετε μία ή 2 από αυτές τις τροφές στη διατροφή σας για τις επόμενες 7 έως 14 ημέρες και παρατηρήστε τη διαφορά. Ξεκινήστε με τους κολοκυθόσπορους το απόγευμα, προσθέστε το τσάι βύσσινου πριν τον ύπνο και ενσωματώστε τη γλυκοπατάτα στο δείπνο σας. Θυμηθείτε, η συνέπεια είναι το κλειδί. Αυτές οι 3 τροφές κολοκυθόσποροι, τσάι βύσσινου και γλυκοπατάτα μπορούν να σας βοηθήσουν να ξανακερδίσετε τον ύπνο σας. Δοκιμάστε τες και μοιραστείτε την εμπειρία σας στα σχόλια. Εάν έχετε χρόνιες ασθένειες, παίρνετε πολλά φάρμακα ή τα συμπτώματά σας επιμένουν, είναι απαραίτητο να συμβουλευτείτε το γιατρό σας. Οι πληροφορίες εδώ δεν υποκαθιστούν την επαγγελματική συμβουλή. Εάν αυτό το βίντεο σας φάνηκε χρήσιμο, κάντε like και εγγραφείτε για περισσότερες συμβουλές για την υγεία και την ευημερία σας. Τι άλλο θα θέλατε να συζητήσουμε σε ένα επόμενο βίντεο? Αφήστε τα σχόλιά σας παρακάτω. Σας ευχαριστώ που παρακολουθεί. Πάλι, το ρολόι δείχνει 3 τα ξημερώματα. Ονειρεύεστε, χαλαροί, όταν ξαφνικά, αυτή η αναπόφευκτη ανάγκη να πάτε στην τουαλέτα σας πετάει από το κρεβάτι, πάλι. Δεν είστε μόνοι. Η νυκτουρία ή η συχνή ανάγκη για ούρηση τη νύχτα επηρεάζει έως και το 70% των ανθρώπων άνω των 60 ετών και μπορεί να καταστρέψει την ποιότητα του ύπνου σας. Πηγή, NIH, 2020. Αλλά τι θα γινόταν αν σας έλεγα ότι μικρές προσαρμογές στη διατροφή σας μπορούν να κάνουν μια τεράστια διαφορά? Σήμερα, θα σας αποκαλύψω 3 φυσικές τροφές που μπορούν να σας βοηθήσουν να κοιμηθείτε όλη τη νύχτα. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί η τρίτη είναι η λιγότερο γνωστή και ίσως η πιο σημαντική για τον ύπνο σας. Είμαι η Δόκτωρ Ελένη Παυλίδης, γυρίατρος, και καταλαβαίνω πόσο εξουθενωτικό είναι να διακόπτετε ο ύπνος σας κάθε βράδυ. Δεν πρόκειται για κάποιο θαύμα. Η συχνή ανάγκη για ούρηση κατά τη διάρκεια της νύχτας δεν είναι απλά ένα σημάδι γύρανσης, αλλά ένα σύμπτωμα που μπορεί να βελτιωθεί. 3 κύριες αιτίες συμβάλλουν σε αυτό το πρόβλημα. Πρώτον, η φυσική γύρανση του ουροποιητικού συστήματος. Με την ηλικία, η ουροδόχος κίστη μπορεί να χάσει μέρος της ελαστικότητάς της και η ικανότητά της να αποθηκεύει ούρα μειώνεται. Επιπλέον, τα νεφρά μπορούν να συγκεντρώνουν λιγότερα ούρα κατά τη διάρκεια της νύχτας, παράγοντας μεγαλύτερο όγκο. Αυτό σημαίνει ότι η κίστη σας γεμίζει πιο γρήγορα και στέλνει σήματα στον εγκέφαλο πιο συχνά, αναγκάζοντάς σας να ξυπνάτε. Δεύτερον, η υδατική ανισορροπία και η ήπια φλεγμονή. Αυτό που τρώμε και πίνουμε καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, ακόμα και ανεπαίσθητες φλεγμονές στο σώμα, μπορούν να επηρεάσουν την παραγωγή ούρων και την ευαισθησία της ουροδόχου κίστης. Ορισμένες τροφές και ποτά μπορεί να είναι διουρητικά ή να προκαλούν φλεγμονή, επιδεινώνοντας το πρόβλημα. Εάν παρατηρήσετε ότι συγκεκριμένες τροφές επηρεάζουν την ανάγκη σας για ούρηση, αυτό μπορεί να είναι ένα σημάδι. Τρίτον, ο αλλαγμένος κυρκάδιος ρυθμός. Το σώμα μας έχει ένα εσωτερικό ρολόι που ρυθμίζει τον ύπνο και την παραγωγή ούρων. Με τη γύρανση ή λόγω ακατάλληλων συνηθιών, αυτό το ρολόι μπορεί να απορριθμιστεί, με αποτέλεσμα το σώμα να παράγει περισσότερα ούρα τη νύχτα. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό, καθώς ο ύπνος και η παραγωγή ούρων είναι στενά συνδεδεμένοι. Αν δυσκολεύεστε να κοιμηθείτε ή έχετε ανήσυχο ύπνο, αυτό μπορεί να συμβάλλει στην νυκτουρία. Τώρα που κατανοείτε τις αιτίες, ας δούμε πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε με φυσικό τρόπο. Θα σας παρουσιάσω 3 τροφές που μπορούν να βοηθήσουν.
Και πάλι, το ρολόι δείχνει 3 το πρωί. Ονειρεύεστε, χαλαροί, όταν ξαφνικά, αυτή η αναπόφευκτη ανάγκη να πάτε στην τουαλέτα σας σηκώνει από το κρεβάτι, ξανά. Δεν είστε μόνοι. Η νικτουρία. Αλλά για μια προσέγγιση βασισμένη σε επιστημονικά δεδομένα και απλές αλλαγές στον τρόπο ζωής σας. Θα σας εξηγήσω πώς λειτουργεί το σώμα σας και πώς μπορείτε να το βοηθήσετε να σας δώσει τον ξεκούραστο ύπνο που αξίζετε. Γιατί λοιπόν ξυπνάτε τόσο συχνά για να ουρήσετε? Υπάρχουν 3 κύριες αιτίες που θα πρέπει να κατανοήσετε. Πρώτον, η φυσική γύρανση του ουροποιητικού συστήματος. Καθώς μεγαλώνουμε, η ουροδόχος κίστη μπορεί να χάσει μέρος της ελαστικότητάς της και η ικανότητα αποθήκευσης ούρων μειώνεται. Επιπλέον, οι νεφροί μπορεί να συμπυκνώνουν λιγότερα ούρα κατά τη διάρκεια της νύχτας, παράγοντας μεγαλύτερο όγκο. Αυτό σημαίνει ότι η κίστη σας γεμίζει πιο γρήγορα και στέλνει σήματα στον εγκέφαλο πιο συχνά. Δεύτερον, η υδατική ανισορροπία και η ήπια φλεγμονή. Αυτό που τρώμε και πίνουμε καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, ακόμα και ανεπαίσθητες φλεγμονές στο σώμα, μπορούν να επηρεάσουν την παραγωγή ούρων και την ευαισθησία της ουροδόχου κίστης. Ορισμένες τροφές και ποτά είναι διουρητικά, ενώ άλλες μπορεί να προκαλέσουν ερεθισμό. Τρίτον, ο αλλοιωμένος κυρκάδιος ρυθμός. Το σώμα μας έχει ένα εσωτερικό ρολόι που ρυθμίζει τον ύπνο και την παραγωγή ούρων. Με τη γύρανση ή λόγω ακατάλληλων συνηθιών, αυτό το ρολόι μπορεί να απορριθμιστεί, με αποτέλεσμα το σώμα να παράγει περισσότερα ούρα τη νύχτα. Όταν αυτό το ρολόι δεν λειτουργεί σωστά, η παραγωγή μιας ορμόνης που ονομάζεται αντιδιουρητική ορμόνη, η οποία μειώνει την παραγωγή ούρων τη νύχτα, μπορεί να είναι ανεπαρκής. Τώρα που καταλαβαίνετε τις αιτίες, ας δούμε πώς μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε με φυσικούς τρόπους. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο μας μυστικό, τους σπόρους κολοκύθας. Γιατί λειτουργούν? Οι σπόροι κολοκύθας είναι πλούσιοι σε μαγνήσιο και ψευδάργυρο. Η ανάγκη για συχνή ούρηση κατά τη διάρκεια της νύχτας επηρεάζει έως και το 70% των ατόμων άνω των 60 ετών και μπορεί να καταστρέψει την ποιότητα του ύπνου σας. Αλλά τι θα λέγατε αν σας έλεγα ότι μικρές προσαρμογές στη διατροφή σας μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά? Σήμερα θα σας αποκαλύψω 3 φυσικές τροφές που μπορούν να σας βοηθήσουν να κοιμηθείτε όλη τη νύχτα. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί η τρίτη είναι η λιγότερο γνωστή και ίσως η πιο σημαντική για τον νυχτερινό σας ύπνο. Είμαι η Δόκτωρ Ελένη Παυλίδης, ιατρός γυρίατρος, και είμαι εδώ για να σας καθοδηγήσω σε μια προσέγγιση που ίσως δεν έχετε δοκιμάσει ακόμα. Σε αντίθεση με τις γρήγορες, αναποτελεσματικές λύσεις που συχνά ακούτε, εγώ θα σας προσφέρω μια μέθοδο βασισμένη σε φυσικές λύσεις, που σέβεται το σώμα σας και αντιμετωπίζει τις πραγματικές αιτίες. Δεν πρόκειται για θαύμα, αλλά για μια συστηματική προσέγγιση που μπορεί να βελτιώσει σημαντικά την ποιότητα ζωής σας. Γιατί όμως συμβαίνει αυτό? Υπάρχουν 3 κύριοι λόγοι που ξυπνάτε τόσο συχνά για να ουρήσετε. Πρώτον, η φυσική γύρανση του ουροποιητικού συστήματος. Καθώς μεγαλώνουμε, η ουροδόχος κίστη μπορεί να χάσει λίγη από την ελαστικότητά της και η ικανότητα αποθήκευσης ούρων μειώνεται. Επιπλέον, τα νεφρά μπορεί να συγκεντρώνουν λιγότερα ούρα κατά τη διάρκεια της νύχτας, παράγοντας μεγαλύτερο όγκο. Αυτό σημαίνει ότι η κίστη σας γεμίζει πιο γρήγορα από ό,τι συνήθως, αναγκάζοντάς σας να σηκώνεστε. Δεύτερον, η υδατική ανισορροπία και η ήπια φλεγμονή. Αυτό που τρώμε και πίνουμε καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, και ακόμα και λεπτές φλεγμονές στο σώμα, μπορούν να επηρεάσουν την παραγωγή ούρων και την ευαισθησία της ουροδόχου κίστης. Κάποιες τροφές μπορεί να λειτουργούν ως διουρητικά ή να προκαλούν ερεθισμό. Τρίτον, σημαντικά μέταλλα για την υγεία της ουροδόχου κίστης και των μειών που την ελέγχουν. Περιέχουν επίσης φυτοστερόλες που μπορούν να βοηθήσουν στην ενίσχυση των μειών του πιελικού εδάφους και στη μείωση της φλεγμονής στον προστάτη, στους άντρες ή στην ουροδόχο κίστη. Πώς να τους χρησιμοποιήσετε? Καταναλώστε 1 έως 2 κουταλιές της σούπας. Το ιδανικό είναι να τους καταναλώσετε το απόγευμα ή νωρίς το βράδυ, περίπου 3 έως 4 ώρες πριν κοιμηθείτε. Μπορούν να καταναλωθούν ομοί, ψημένοι, χωρίς αλάτι, ή να προσθεθούν σε σαλάτες, γιαουρτιά ή σούπες. Για να δείτε αποτελέσματα, καταναλώστε τους καθημερινά για τουλάχιστον 2 έως 3 εβδομάδες. Όσον αφορά την ασφάλεια, αποφύγετε αν έχετε αλλεργία σε σπόρους. Δεν υπάρχουν γνωστές σημαντικές αλληλεπιδράσεις με κοινά φάρμακα. Εάν έχετε διαβήτη, καταναλώστε με μέτρο λόγω της θερμιδικής τους αξίας. Εναλλακτικά, μπορείτε να δοκιμάσετε σπόρους ηλίανθου ή καρύδια. Ο διαταραγμένος κυρκάδιος ρυθμός. Το σώμα μας έχει ένα εσωτερικό ρολόι που ρυθμίζει τον ύπνο και την παραγωγή ούρων. Με τη γύρανση ή λόγω ακατάλληλων συνηθιών, αυτό το ρολόι μπορεί να απορριθμιστεί, με αποτέλεσμα το σώμα να παράγει περισσότερα ούρα τη νύχτα, ακριβώς τη στιγμή που θέλετε να ξεκουραστείτε. Έχοντας κατανοήσει τις αιτίες, ας δούμε τώρα τις λύσεις. Το πρώτο μας φυσικό όπλο είναι οι σπόροι κολοκύθας. Γιατί λειτουργούν? Είναι πλούσιοι σε μαγνήσιο και ψευδάργυρο, μέταλλα σημαντικά για την υγεία της ουροδόχου κίστης και των μειών που την ελέγχουν.
Περιέχουν επίσης φυτοστερόλες που μπορούν να βοηθήσουν στην ενίσχυση τομιών του πιελικού εδάφους και στη μείωση της φλεγμονής στον προστάτη, στους άντρες ή στην ουροδόχο κίστη. Πώς να τους χρησιμοποιήσετε? 1 έως 2 κουταλιές της σούπας, καταναλώστε τους το απόγευμα ή νωρίς το βράδυ, περίπου 3 έως 4 ώρες πριν κοιμηθείτε. Μπορούν να καταναλωθούν ομοί, ψημένοι, χωρίς αλάτι ή να προσθεθούν σε σαλάτες, γιαουρτιά ή σούπες. Για να δείτε αποτελέσματα, καταναλώστε τους καθημερινά για τουλάχιστον 2 έως 3 εβδομάδες. Γενικά είναι ασφαλείς, αλλά άτομα με αλλεργία σε σπόρους πρέπει να τους αποφύγουν. Δεν υπάρχουν γνωστές σημαντικές αλληλεπιδράσεις με κοινά φάρμακα. Αν έχετε διαβήτη, καταναλώστε με μέτρο λόγω της θερμιδικής τους αξίας. Εναλλακτικά, μπορείτε να δοκιμάσετε ηλιόσπορους ή καρύδια. Το δεύτερο στοιχείο της τριάδας μας είναι το τσάι από βύσσινο, ξινό κεράσι. Το ξινό κεράσι είναι γνωστό για την υψηλή περιεκτικότητά του σε φυσική μελατονίνη και αντιοξυδωτικά. Η μελατονίνη είναι η ορμόνη του ύπνου και η κατανάλωση κερασιού ή του εκχυλίσματός του μπορεί να βοηθήσει στη ρύθμιση του κύκλου ύπνου εγρήγορσης, σηματοδοτώντας το σώμα να παράγει λιγότερα ούρα κατά τη διάρκεια της νύχτας. Τα αντιοξυδωτικά βοηθούν επίσης στη μείωση της φλεγμονής στην ουροδόχο κίστη. Πώς να το χρησιμοποιήσετε? 1 φλιτζάνι τσάι. Χάουατσον et al. 2012. Και το τρίτο μας στοιχείο, που ίσως ποτέ δεν έχετε σκεφτεί, είναι μια απλή τροφή από το τραπέζι μας, αλλά με απίστευτη δύναμη για τον νυχτερινό σας ύπνο. Μιλάω για την ψητή γλυκοπατάτα, με τη φλούδα. Γιατί λειτουργεί? Η γλυκοπατάτα είναι πλούσια σε κάλιο, ένα κρίσιμο ηλεκτρολίτη για την υδατική ισορροπία του σώματος. Η έλλειψη καλίου μπορεί να οδηγήσει σε κατακράτηση υγρών και, κατά συνέπεια, σε μεγαλύτερη παραγωγή ου. Δεν είναι θαύμα, είναι επιστήμη. Και το κλειδί εδώ είναι η συνέπεια και ο σωστός χρονισμός. Δεν αρκεί να δοκιμάσετε αυτά τα τρόφιμα μία φορά και να περιμένετε άμεσα αποτελέσματα. Το σώμα μας χρειάζεται χρόνο για να προσαρμοστεί, να επωφεληθεί από τα θρεπτικά συστατικά και να επαναρρυθμίσει τους φυσικούς του ρυθμούς. Σκεφτείτε το σαν να χτίζετε ένα σπίτι, κάθε τούβλο μετράει και η σταθερότητα έρχεται με το χτίσιμο, όχι με ένα μαγικό ραβδί. Η υγεία μας είναι μια επένδυση, όχι μια στιγμιαία λύση. Για να σας βοηθήσω να ξεκινήσετε και να ενσωματώσετε αυτά τα απλά αλλά ισχυρά εργαλεία στην καθημερινότητά σας, έχω ετοιμάσει ένα μικρό πλάνο εφαρμογής 7 έως 14 ημερών. Αυτό το πλάνο είναι σχεδιασμένο για να είναι εύκολο στην εφαρμογή και να σας δώσει μια σαφή πορεία προς έναν καλύτερο ύπνο. Πλάνο εφαρμογής 7 έως 14 ημερών για καλύτερο ύπνο, ημέρες 1-3, η φάση της προσαρμογής και της παρατήρησης. Ξεκινήστε με την ενσωμάτωση των σπόρων κολοκύθας. Καθημερινά, γύρω στα μέσα του απογεύματος ή νωρίς το βράδυ, 3 έως 4 ώρες πριν τον ύπνο, καταναλώστε 1 με 2 κουταλιές της σούπας σπόρους κολοκύθας. Μπορείτε να τους φάτε σκέτους, ψητούς, χωρίς αλάτι, ή να τους προσθέσετε σε μια σαλάτα. 1 έως 2 ώρες πριν κοιμηθείτε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αποξηραμένα φύλλα κερασιάς για έγχυμα, ένα κουταλάκι του γλυκού σε 200 χιλιοστόλιτρα ζεστό νερό, ή συμπυκνωμένο χυμό ξινού κερασιού αραιωμένο σε νερό, 1 έως 2 κουταλιές της σούπας. Καθημερινά, για τουλάχιστον 1 εβδομάδα για να αρχίσετε να αισθάνεστε τα αποτελέσματα στον ύπνο. Αποφύγετε αν έχετε αλλεργία στα κεράσια. Μπορεί να ενισχύσει την επίδραση των ηρεμιστικών. Προσοχή με τα αντιπικτικά, το κεράσι μπορεί να έχει ήπια αντιαιμοπεταλιακή δράση, αλλά συνήθως σε πολύ υψηλές δόσεις. Εάν έχετε διαβήτη, επιλέξτε τσάι χωρίς ζάχαρη ή αραιωμένο χυμό. Εναλλακτικά, μπορείτε να δοκιμάσετε χαμομήλι για χαλάρωση, αλλά δεν είναι ειδικό για την ουροδόχο κίστη. Και το τρίτο μας στοιχείο, που ίσως δεν έχετε σκεφτεί ποτέ, είναι μια απλή τροφή από το τραπέζι μας, αλλά με απίστευτη δύναμη για τον νυχτερινό σας ύπνο. Μιλάω για τη ψητή γλυκοπατάτα, με τη φλούδα της. Γιατί λειτουργεί? Η γλυκοπατάτα είναι πλούσια σε κάλιο, το οποίο είναι ένας κρίσιμος ηλεκτρολίτης για την υδατική ισορροπία του σώματος. Μια ανεπάρκεια καλίου μπορεί να οδηγήσει σε κατακράτηση υγρών και, κατά συνέπεια, σε μεγαλύτερη παραγωγή ούρων. Επιπλέον, οι θητικές ίνες της φλούδας βοηθούν στην υγεία του εντέρου, η οποία συνδέεται με τη γενική φλεγμονή του σώματος. Ο σύνθετος υδατάνθρακας της γλυκοπατάτας βοηθά επίσης στη σταθεροποίηση των επιπέδων σακχάρου στο αίμα, αποφεύγοντας τις αυξομοιώσεις που μπορούν να επηρεάσουν τον ύπνο. Πώς να τη χρησιμοποιήσετε? Μια μέτρια γλυκοπατάτα, στο δείπνο, 2 έως 3 ώρες πριν κοιμηθείτε. Καλησπέρα σας. Είμαι η Δόκτωρ. Όνομα προτινόμενο, Ελένη Παυλίδης, γυρίατρος, και είμαι εδώ για να σας βοηθήσω να ανακτήσετε τον πολύτιμο ύπνο σας. Ίσως έχετε αντιμετωπίσει αυτή την κατάσταση, το ρολόι δείχνει 3 τα ξημερώματα. Είστε βυθισμένοι σε έναν όμορφο ύπνο, χαλαροί, όταν ξαφνικά, στο γιαούρτι σας ή ακόμα και σε μια σούπα. Αυτή η μικρή αλλαγή είναι εύκολο να ενσωματωθεί και θα αρχίσει να παρέχει στο σώμα σας τα απαραίτητα μέταλλα για την υγεία της κίστης. Παράλληλα, αρχίστε να παρατηρείτε τον ύπνο σας.
Πόσες φορές ξυπνάτε, πόσο εύκολα ξανακοιμάστε, μην περιμένετε άμεσα θαύματα, αλλά καταγράψτε τις παρατηρήσεις σας. Ημέρες 4-7, η φάση της ενίσχυσης και της ρύθμισης. Εκτός από τους σπόρους κολοκύθας, ενσωματώστε τώρα το τσάι από βύσσινο. Κάθε βράδυ, 1 με 2 ώρες πριν τον ύπνο, πιείτε ένα φλιτζάνι τσάι από βύσσινο. Αν χρησιμοποιείτε αποξηραμένα φύλλα, 1 κουταλιά του γλυκού για 200 χιλιοστόλιτρα ζεστό νερό. Αν προτιμάτε συμπυκνωμένο χυμό βύσσινου, αραιώστε 1 με 2 κουταλιές τη σούπα σε νερό. Να θυμάστε, το βύσσινο περιέχει φυσική μελατονίνη που βοηθά στη ρύθμιση του κύκλου ύπνου εγρήγορσης. Είναι σημαντικό να το πίνετε σε σταθερή ώρα κάθε βράδυ για να βοηθήσετε το σώμα σας να δημιουργήσει μια ρουτίνα. Εάν παίρνετε ηρεμιστικά, συμβουλευτείτε το γιατρό σας, καθώς το βύσσινο μπορεί να ενισχύσει την επίδρασή τους. Για τους διαβητικούς, επιλέξτε τσάι χωρίς ζάχαρη ή αραιωμένο χυμό. Ημέρες 8 έως 14, η φάση της ολοκλήρωσης και της σταθεροποίησης. Τώρα που έχετε ενσωματώσει τους σπόρους κολοκύθας και το τσάι από βύσσινο, προσθέστε την ψητή γλυκοπατάτα στο βραδινό σας γεύμα, τουλάχιστον 3 με 4 φορές την εβδομάδα. Καταναλώστε 1 μέτρια γλυκοπατάτα, ψημένη στο φούρνο με τυφλούδα, καλά πλυμμένη, ή βραστή, 2 με 3 ώρες πριν τον ύπνο. Η γλυκοπατάτα είναι πλούσια σε κάλιο, ένα ζωτική σημασίας ηλεκτρολίτη για την ισορροπία των υγρών στο σώμα σας. Η έλλειψη καλίου μπορεί να οδηγήσει σε κατακράτηση υγρών και αυξημένη παραγωγή ούρων. Αυτό το απλό τρόφιμο μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά. Για τους διαβητικούς, καταναλώστε με μέτρο και πάντα με τη συμβουλή διατροφολόγου, λαμβάνοντας υπόψη το γλυκαιμικό δείκτη. Κατά τη διάρκεια αυτών των 14 ημερών, μια επιτακτική ανάγκη για τουαλέτα σας αναγκάζει να σηκωθείτε από το κρεβάτι, πάλι. Αν νιώθετε ότι αυτή η περιγραφή είναι βγαλμένη από τη ζωή σας, δεν είστε μόνοι. Η νυκτουρία ή η συχνή ανάγκη για ούρηση κατά τη διάρκεια της νύχτας επηρεάζει έως και το 70% των ατόμων άνω των 60 ετών και μπορεί να καταστρέψει την ποιότητα του ύπνου σας. Αλλά τι θα λέγατε αν σας έλεγα ότι μικρές αλλαγές στη διατροφή σας μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά? Σήμερα θα σας αποκαλύψω 3 φυσικές τροφές που μπορούν να σας βοηθήσουν να κοιμηθείτε όλη τη νύχτα. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί η τρίτη είναι η λιγότερο γνωστή και ίσως η πιο σημαντική για τον ύπνο σας. Δεν πρόκειται για κάποιο θαύμα, αλλά για μια προσέγγιση βασισμένη στην επιστήμη και στην κατανόηση του σώματός μας. Ως γιατρός, πιστεύω ακράδαντα ότι η γνώση είναι δύναμη, ειδικά όταν πρόκειται για την υγεία μας. Πάμε λοιπόν να δούμε γιατί συμβαίνει αυτό το πρόβλημα και πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Υπάρχουν 3 βασικοί λόγοι που μπορεί να ξυπνάτε συχνά για να ουρήσετε το βράδυ, και αυτοί δεν είναι τόσο περίπλοκοι όσο ίσως φαντάζεστε. Ο πρώτος λόγος είναι η φυσική γύρανση του ουροποιητικού συστήματος. Καθώς μεγαλώνουμε, η ουροδόχος κίστη μας μπορεί να χάσει ένα μέρος της ελαστικότητάς της, πράγμα που σημαίνει ότι δεν μπορεί να αποθηκεύσει την ίδια ποσότητα ούρων όπως παλιά. Φανταστείτε την ουροδόχο κίστη σας σαν ένα μπαλόνι, όταν είστε νέοι, είναι πολύ ελαστικό και μπορεί να χωρέσει πολύ αέρα, αλλά με την πάροδο του χρόνου, γίνεται λιγότερο ελαστικό και φτάνει πιο γρήγορα στο όριό του. Αυτό σημαίνει ότι αισθάνεστε την ανάγκη να ουρήσετε πιο συχνά. Επιπλέον, τα νεφρά μας μπορεί να μην συγκεντρώνουν τα ούρα τόσο αποτελεσματικά κατά τη διάρκεια της νύχτας. Είναι κρίσιμο να είστε συνεπείς. Η συνέπεια είναι αυτή που θα επιτρέψει στο σώμα σας να ανταποκριθεί και να επαναφέρει την ισορροπία. Να θυμάστε, δεν ψάχνουμε για ένα ξόρκι, αλλά για μια σταθερή, φυσική προσέγγιση που υποστηρίζει τη φυσιολογία του σώματός σας. Παράλληλα με το πλάνο διατροφής, είναι σημαντικό να συνεχίσετε να ακολουθείτε τις βασικές συμβουλές που έχουμε αναφέρει. Μειώστε την κατανάλωση υγρών 2 έως 3 ώρες πριν τον ύπνο, ειδικά καφεΐνης και αλκοόλ. Επίσης, προσπαθήστε να έχετε μια σταθερή ρουτίνα ύπνου, πηγαίνοντας για ύπνο και ξυπνώντας περίπου την ίδια ώρα κάθε μέρα, ακόμα και τα Σαββατοκύριακα. Εάν τα συμπτώματά σας επιμένουν ή επιδεινώνονται παρά αυτές τις αλλαγές, ή εάν έχετε οποιασδήποτε χρόνιες παθήσεις, λαμβάνετε πολλά φάρμακα, ή έχετε διαβήτη, νεφρική νόσο, ή παίρνετε αντιπικτικά, είναι απόλυτα απαραίτητο να συμβουλευτείτε τον προσωπικό σας γιατρό. Οι πληροφορίες που σας δίνω εδώ είναι συμπληρωματικές και δεν υποκαθιστούν την επαγγελματική ιατρική συμβουλή. Κάθε οργανισμός είναι μοναδικός και απαιτεί εξατομικευμένη προσέγγιση. Θυμηθείτε την κυρία Μαρία, την 72χρονη ασθενή μου, που ξυπνούσε 4-5 φορές τη νύχτα. Με την ενσωμάτωση αυτών των τροφίμων και μερικών απλών προσαρμογών, επέστρεψε στο ιατρείο χαμογελαστή, λέγοντας: «Γιατρέ, κοιμάμαι 6 ώρες συνεχόμενα». Είναι ένα θαύμα. Όπως είπαμε, δεν είναι θαύμα. Είναι η δύναμη της φύσης σε συνδυασμό με τη συνέπεια και την κατανόηση του σώματός μας. Συνοψίζοντας, οι σπόροι κολοκύθας, το τσάι από βύσσινο και η ψητή γλυκοπατάτα μπορούν να είναι οι σύμμαχοί σας στον αγώνα ενάντια στην νυκτουρία. Ξεκινήστε σήμερα. Σώστε αυτό το βίντεο για να το έχετε ως οδηγό. Θα ήθελα πολύ να ακούσω τις εμπειρίες σας. Αφήστε ένα σχόλιο παρακάτω και πείτε μου πώς σας βοήθησαν αυτές οι συμβουλές.
Επίσης, αν έχετε απορίες ή θέλετε να συζητήσουμε άλλα θέματα υγείας και ύπνου, γράψτε τα στα σχόλια. Με αποτέλεσμα να παράγουν μεγαλύτερο όγκο. Το σημάδι που πρέπει να αναγνωρίσετε εδώ είναι όταν αισθάνεστε ότι η κίστη σας είναι γεμάτη, ακόμα και αν έχετε πάει στην τουαλέτα πριν από λίγο. Ο δεύτερος λόγος είναι η διαταραχή της ισορροπίας των υγρών και η ήπια φλεγμονή. Αυτό που τρώμε και πίνουμε καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, ακόμα και ανεπαίσθητες φλεγμονές στο σώμα μας, μπορούν να επηρεάσουν την παραγωγή ουρών και την ευαισθησία της ουροδόχου κίστης. Για παράδειγμα, η υπερβολική κατανάλωση αλατιού μπορεί να οδηγήσει σε κατακράτηση υγρών, η οποία τελικά θα οδηγήσει σε αυξημένη παραγωγή ουρών. Επίσης, ορισμένες τροφές ή ποτά μπορεί να ερεθίσουν την ουροδόχο κίστη, κάνοντας την πιο ευαίσθητη. Ένα σημάδι αυτής της αιτίας είναι η αίσθηση καύσου ή δυσφορίας κατά την ούρηση, ή η αίσθηση ότι πρέπει να πάτε στην τουαλέτα ακόμα και αν έχετε πιει λίγα υγρά. Ο τρίτος λόγος είναι η αλλαγή του κυρκάδιου ρυθμού. Το σώμα μας έχει ένα εσωτερικό ρολόι που ρυθμίζει τον ύπνο και την παραγωγή ουρών. Καθώς μεγαλώνουμε ή λόγω ακατάλληλων συνηθιών, αυτό το ρολόι μπορεί να απορριθμιστεί, με αποτέλεσμα το σώμα να παράγει περισσότερα ούρα τη νύχτα. Κανονικά, το σώμα μας παράγει λιγότερα ούρα κατά τη διάρκεια του ύπνου για να μην διακόπτεται η ξεκούραση. Όταν αυτός ο ρυθμός διαταράσσεται, η παραγωγή ούρων συνεχίζεται κανονικά και το βράδυ, αναγκάζοντας μας να ξυπνάμε. Ένα σαφές σημάδι αυτής της διαταραχής είναι όταν αισθάνεστε ξύπνοι και σε εγρήγορση μετά το πρωινό σας ξύπνημα για τουαλέτα, σαν να έχετε ξεκολλήσει από τον ύπνο. Τώρα που κατανοήσαμε τις αιτίες, ας δούμε πώς μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε με φυσικό τρόπο. Θα σας παρουσιάσω 3 τροφές που μπορούν να βοηθήσουν σημαντικά. Το πρώτο συστατικό που θα σας προτείνω είναι οι σπόροι κολοκύθας. Γιατί λειτουργούν, οι σπόροι κολοκύθας είναι πλούσιοι σε μαγνήσιο και ψευδάργυρο. Ώστε να τα λάβω υπόψη για τα επόμενα βίντεο. Ο ύπνος είναι το θεμέλιο της υγείας μας και αξίζεται να κοιμάστε ήσυχα όλη τη νύχτα. Να είστε καλά. Λοιπόν, είδατε πως η επιστήμη, η συνέπεια και ο σωστός χρόνος συνεργάζονται για να βελτιώσουν τον ύπνο σας. Δεν είναι θαύμα, είναι μέθοδος. Θυμάστε αυτά τα 3 απλά, φυσικά στοιχεία που μπορούν να μεταμορφώσουν τις νύχτες σας, τους σπόρους κολοκύθας, το τσάι από βύσσινο και την ψητή γλυκοπατάτα. Αυτά είναι τα κλειδιά για να ξαναβρείτε τον ήσυχο ύπνο που σας αξίζει. Σας ενθαρρύνω να ξεκινήσετε σήμερα κιόλας αυτό το ταξίδι προς καλύτερο ύπνο. Επιλέξτε ένα από αυτά τα τρόφιμα ή ακόμα καλύτερα, ακολουθήστε το σχέδιο 14 ημερών που περιγράψαμε. Ξεκινήστε με τους σπόρους κολοκύθας για λίγες μέρες, μετά προσθέστε το τσάι από βύσσινο και τέλος, ενσωματώστε τη γλυκοπατάτα στα βραδινά σας γεύματα. Να θυμάστε, η συνέπεια είναι ο καλύτερος φίλος σας σε αυτή τη διαδικασία. Μην απογοητεύεστε αν δεν δείτε αποτελέσματα αμέσως, δώστε χρόνο στο σώμα σας να προσαρμοστεί και να ανταποκριθεί. Και μην ξεχνάτε, αυτές οι συμβουλές είναι συμπληρωματικές. Αν έχετε χρόνιες παθήσεις, παίρνετε πολλά φάρμακα ή τα συμπτώματά σας επιμένουν, είναι ζωτικής σημασίας να συμβουλευτείτε το γιατρό σας. Οι πληροφορίες εδώ δεν αντικαθιστούν την επαγγελματική ιατρική συμβουλή. Είναι σημαντικό να συζητήσετε οποιασδήποτε αλλαγές στη διατροφή ή στον τρόπο ζωής σας με το θεράποντα ιατρό σας, ειδικά αν έχετε διαβήτη, νεφρική νόσο ή παίρνετε αντιπικτικά φάρμακα. Η ασφάλειά σας είναι η προτεραιότητά μας. Αυτό το βίντεο είναι ένας πολύτιμος πόρος, γι' αυτό σας παροτρύνω να το αποθηκεύσετε τώρα, ώστε να μπορείτε να ανατρέχετε σε αυτό όποτε χρειάζεται. Και θα ήθελα πολύ να ακούσω τις εμπειρίες σας. Έχετε δοκιμάσει κάποιο από αυτά τα τρόφιμα, έχετε άλλες φυσικές λύσεις που σας έχουν βοηθήσει. Μέταλλα σημαντικά για την υγεία της ουροδόχου κίστης και των μειών που την ελέγχουν. Περιέχουν επίσης φυτοστερόλες που μπορούν να βοηθήσουν στην ενίσχυση των μειών του πιελικού εδάφους και στη μείωση της φλεγμονής στον προστάτη, στους άντρες ή στην ουροδόχο κίστη. Πώς να τους χρησιμοποιήσετε? Καταναλώστε 1 έως 2 κουταλιές της σούπας, ιδανικά το απόγευμα ή νωρίς το βράδυ, περίπου 3 έως 4 ώρες πριν κοιμηθείτε. Μπορούν να καταναλωθούν ομοί, ψημένοι, χωρίς αλάτι ή να προσθεθούν σε σαλάτες, γιαουρτιά ή σούπες. Για να δείτε αποτελέσματα, καταναλώστε τους καθημερινά για τουλάχιστον 2 έως 3 εβδομάδες. Όσον αφορά την ασφάλεια, αποφύγετε τους αν έχετε αλλεργία σε σπόρους. Δεν υπάρχουν γνωστές σημαντικές αλληλεπιδράσεις με κοινά φάρμακα. Εάν έχετε διαβήτη, καταναλώστε με μέτρο λόγω της περιεκτικότητάς του σε θερμίδες. Εάν πάσχετε από χρόνια νεφρική νόσο, δεν υπάρχει συγκεκριμένος περιορισμός, αλλά πάντα με ιατρική καθοδήγηση. Εναλλακτικές λύσεις είναι οι σπόροι ηλίανθου και τα καρύδια. Η αποτελεσματικότητά τους υποστηρίζεται από μέτριας ποιότητας αποδείξεις. Το δεύτερο συστατικό είναι το τσάι από βύσσινο. Γιατί λειτουργεί, το βύσσινο ή tart cherry είναι γνωστό για την υψηλή περιεκτικότητά του σε φυσική μελατονίνη και αντιοξιδωτικά. Η μελατονίνη είναι η ορμόνη του ύπνου και η κατανάλωση βύσσινου ή του εκχυλίσματός του μπορεί να βοηθήσει στη ρύθμιση του κύκλου ύπνου εγρήγορσης, σηματοδοτώντας το σώμα να παράγει λιγότερα ούρα κατά τη διάρκεια της νύχτας.
Τα αντιοξυδωτικά βοηθούν επίσης στη μείωση της φλεγμονής στην ουροδόχο κίστη. Πώς να το χρησιμοποιήσετε? Πιείτε ένα φλίτζ. Γιατί λειτουργεί? Οι κολοκυθόσποροι είναι πλούσιοι σε μαγνήσιο και ψευδάργυρο, μέταλλα σημαντικά για την υγεία της κίστης και των μειών που την ελέγχουν. Περιέχουν επίσης φυτοστερόλες που μπορούν να βοηθήσουν στην ενίσχυση των μειών του πιελικού εδάφους και στη μείωση της φλεγμονής στον προστάτη, στους άντρες ή στην ουροδόχο κίστη. Πώς να χρησιμοποιήσετε? Αφήστε τα σχόλιά σας παρακάτω. Η εμπειρία σας μπορεί να βοηθήσει και άλλους στην κοινότητά μας. Επίσης, πείτε μου στα σχόλια τι άλλα θέματα υγείας και ευεξίας σας απασχολούν, ώστε να μπορέσουμε να τα καλύψουμε σε μελλοντικά βίντεο. Η υγεία σας είναι ένα ταξίδι και είμαι εδώ για να σας υποστηρίξω σε κάθε βήμα. Μείνετε υγιείς, μείνετε ξεκούραστοι. 1 έως 2 κουταλιές της σούπας. Καταναλώστε τις το απόγευμα ή νωρίς το βράδυ, περίπου 3 έως 4 ώρες πριν τον ύπνο. Μπορούν να καταναλωθούν ομές, ψημένες, χωρίς αλάτι ή να προσθεθούν σε σαλάτες, γιαουρτιά ή σούπες. Καθημερινά, για τουλάχιστον 2 έως 3 εβδομάδες για να παρατηρήσετε αποτελέσματα. Σε ποιους βοηθάει περισσότερο? Σε γυναίκες και άνδρες άνω των 40 ετών, ειδικά άνω των 60, που ξυπνούν συχνά τη νύχτα για να ουρήσουν. Προσοχή, άτομα με αλλεργία σε σπόρους. Δεν υπάρχουν γνωστές σημαντικές αλληλεπιδράσεις με κοινά φάρμακα. Διαβήτης, καταναλώστε με μέτρο λόγω της θερμιδικής τους αξίας, χρόνια νεφρική νόσος, χωρίς συγκεκριμένο περιορισμό, αλλά πάντα με ιατρική καθοδήγηση. Εναλλακτικές λύσεις, ηλιόσποροι, καρύδια. Γιατί λειτουργεί? Το βύσσινο είναι γνωστό για την υψηλή περιεκτικότητά του σε φυσική μελατονίνη και αντιοξυδωτικά. Η μελατονίνη είναι η ορμόνη του ύπνου και η κατανάλωση βύσσινου ή του εκχυλίσματός του μπορεί να βοηθήσει στη ρύθμιση του κύκλου ύπνου εγρήγορσης, σηματοδοτώντας το σώμα να παράγει λιγότερα ούρα κατά τη διάρκεια της νύχτας. Τα αντιοξυδωτικά βοηθούν επίσης στη μείωση της φλεγμονής στην ουροδόχο κίστη. Πώς να χρησιμοποιήσετε? Ένα φλιτζάνι τσάι. Πιείτε το 1 έως 2 ώρες πριν τον ύπνο. Χρησιμοποιήστε αποξηραμένα φύλλα βύσσινου για έγχυμα, ένα κουταλάκι του γλυκού σε 200 χιλιοστόλιτρα ζεστό νερό, ή συμπυκνωμένο χυμό βύσσινου αραιωμένο σε νερό, 1 έως 2 κουταλιές της σούπας. Καθημερινά, για τουλάχιστον 1 εβδομάδα για να αρχίσετε να νιώθετε τα αποτελέσματα στον ύπνο. Σε ποιους βοηθάει περισσότερο? Σε όσους δυσκολεύονται να κοιμηθούν λόγω της νυχτερινής ούρησης και αναζητούν φυσικούς τρόπους για να ρυθμίσουν τον ύπνο τους. Προσοχή, αλλεργία στα κεράσια. Μπορεί να ενισχύσει την επίδραση των κατασταλτικών. Προσοχή με τα αντιπικτικά, το κεράσι μπορεί να έχει ελαφρά αντιαιμοπεταλιακή δράση, αλλά συνήθως σε πολύ υψηλές δόσεις. Διαβήτης, επιλέξτε τσάι χωρίς ζάχαρη ή αραιωμένο χυμό. Εναλλακτικές λύσεις, τσάι χαμομηλιού, χαλαρωτική δράση, όχι ειδική για την ουροδόχο κίστη. Βάλανσιε και et al. 2015. Το δεύτερο στοιχείο είναι το τσάι από βύσσινο. Γιατί λειτουργεί? Το βύσσινο είναι γνωστό για την υψηλή περιεκτικότητά του σε φυσική μελατονίνη και αντιοξυδωτικά. Η μελατονίνη είναι η ορμόνη του ύπνου και η κατανάλωση βύσσινου ή του εκχυλίσματός του μπορεί να βοηθήσει στη ρύθμιση του κύκλου ύπνου εγρήγορσης, σηματοδοτώντας το σώμα να παράγει λιγότερα ούρα κατά τη διάρκεια της νύχτας. Οι αντιοξυδωτικές ουσίες επίσης βοηθούν στη μείωση της φλεγμονής στην ουροδόχο κίστη. Πώς να το χρησιμοποιήσετε? Πιείτε ένα φλιτζάνι τσάι 1 έως 2 ώρες πριν κοιμηθείτε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αποξηραμένα φύλλα βύσσινου για έγχυση, ένα κουταλάκι του γλυκού σε 200 χιλιοστόλιτρα ζεστό νερό, ή συμπυκνωμένο χυμό βύσσινου αραιωμένο σε νερό, 1 έως 2 κουταλιές της σούπας. Για να αρχίσετε να αισθάνεστε τα αποτελέσματα στον ύπνο, πιείτε το καθημερινά για τουλάχιστον 1 εβδομάδα. Όσον αφορά την ασφάλεια, αποφύγετε αν έχετε αλλεργία στα κεράσια. Μπορεί να ενισχύσει την επίδραση των ηρεμιστικών. Προσοχή με τα αντιπικτικά, το κεράσι μπορεί να έχει ελαφρά αντιαιμοπεταλιακή δράση, αλλά συνήθως σε πολύ υψηλές δόσεις. Εάν έχετε διαβήτη, επιλέξτε τσάι χωρίς ζάχαρη ή αραιωμένο χυμό. Εναλλακτικά, μπορείτε να δοκιμάσετε τσάι χαμομηλιού, χαλαρωτική επίδραση, όχι ειδική για την ουροδόχο κίστη, ή χυμό βατόμουρου, για γενική υγεία του ουροποιητικού, αλλά όχι άμεσα για την νυχτουρία. Βλ. Χυμός βατόμουρου, για γενική ουροποιητική υγεία, αλλά όχι άμεσα για την νυχτουρία. Και το τρίτο στοιχείο, που ίσως ποτέ δεν έχετε σκεφτεί, είναι μια απλή τροφή από το τραπέζι μας, αλλά με απίστευτη δύναμη για τον νυχτερινό σας ύπνο. Γιατί λειτουργεί? Η γλυκοπατάτα είναι πλούσια σε κάλιο, το οποίο είναι ένας κρίσιμος ηλεκτρολίτης για την ισορροπία των υγρών του σώματος. Η έλλειψη καλίου μπορεί να οδηγήσει σε κατακράτηση υγρών και, κατά συνέπεια, σε μεγαλύτερη παραγωγή ούρων. Επιπλέον, οι θητικές ίνες της φλούδας συμβάλλουν στην υγεία του εντέρου, η οποία συνδέεται με τη γενική φλεγμονή του σώματος. Οι σύνθετοι υδατάνθρακες της γλυκοπατάτας βοηθούν επίσης στη σταθεροποίηση των επιπέδων σακχάρου στο αίμα, αποφεύγοντας τις αιχμές που μπορούν να επηρεάσουν τον ύπνο. Πώς να χρησιμοποιήσετε μια μέτρια γλυκοπατάτα? Καταναλώστε τη στο δείπνο 2 έως 3 ώρες πριν τον ύπνο.
Ψημένη στο φούρνο, με τη φλούδα, καλά πλημμένη, ή βραστή. Αποφύγετε το τηγάνισμα. Τουλάχιστον 3-4 φορές την εβδομάδα στο δείπνο. Σε ποιους βοηθάει περισσότερο? Σε άτομα που εμφανίζουν νικτουρία και μπορεί να έχουν έλλειψη καλίου ή να αντιμετωπίζουν προβλήματα με τη ρύθμιση του σακχάρου στο αίμα. Προσοχή, δεν υπάρχουν συγκεκριμένες αντενδείξεις, εκτός από αλλεργία. Δεν υπάρχουν σημαντικές αλληλεπιδράσεις. Διαβήτης, καταναλώστε με μέτρο και λάβετε υπόψη το γλυκαιμικό δείκτη, πάντα με τη συμβουλή διατροφολόγου. Εναλλακτικές λύσεις: μπανάνα, πλούσια σε κάλιο, αβοκάντο, επίσης πλούσιο σε κάλιο και υγιή λιπαρά. Θυμάμαι την κυρία Μαρία, 72 ετών. Έφτανε στο ιατρείο εξαντλημένη, λέγοντας ότι σηκωνόταν 4 με 5 φορές τη νύχτα. Αφού ενσωμάτωσε αυτές τις τροφές και μερικές απλές προσαρμογές, επέστρεψε χαμογελαστή: «Γιατρέ, κοιμάμαι 6 ώρες συνεχόμενα». Είναι ένα θαύμα. Δεν είναι θαύμα, είναι επιστήμη. Αυτές οι φυσικές λύσεις, όταν ενσωματωθούν στην καθημερινότητά σας, μπορούν να φέρουν σημαντική ανακούφιση. Μπορείτε να ξεκινήσετε σήμερα.